Έχει δοθεί εκκίνηση, καλή εκκίνηση, σχεδόν για άλλο τα άλογα. Ο Αλεχάνδρο προσπάθει για την πρωτοπορία. Έρχεται ο Αϊσερκίδης και ο Ολυμπία από την εξωτερική. Ο Αϊσερκίδης παίρνει την πρωτοπορία, έχει δίπλα του την Ολυμπία. Ακολουθεί σε καλή θέση και ο Αλεχάνδρο. Αλλά τώρα και η Ανιωτή που βελτίωσε τη θέση της. Στην πρωτοπορία ο Αϊσερκίδης στο μισό μήκος, η Ολυμπία στο κάγκελο. Ο Αλεχάνδρο απ' έξω είναι η Ανιωτή. Αλλά τώρα και ο Απαλάτσι βελτιώνει τη θέση του. Πάμε για τελευταίο 800. Είναι ο Αϊσερκίδης στην πρωτοπορία. Η Ολυμπία, ο Αλεχάνδρο στην εσωτερική. Απαλάτσι και Ανιωτή στην εξωτερική 700. Αϊσερκίδης μπροστά. Η Ολυμπία, ο Αλεχάνδρο που ψάχνει το πέρασμα στην εσωτερική. Ανιωτή απ' έξω. Πάμε για τελευταίο 600. Αϊσερκίδης μπροστά. Ο Αλεχάνδρο περνά στη δεύτερη θέση με δυνάμεις. Μένει λίγο πιο πίσω η Ολυμπία με την Ανιωτή. 500 με τον Αλεχάνδρο να κάνει επίθεση και να συγκαλπάζει η Ολυμπία στην εξωτερική. Πιο πίσω είναι ο Απαλάτσι. Αλεχάνδρο στη στροφή. Φαίνεται να έχει το πλεονέκτημα. Ο Αϊσερκίδης στην εσωτερική και η Ολυμπία. Αλεχάνδρο όπως τώρα ξεφεύγει. Είναι στα 2 μήκη ήδη. Μάχη είναι για δεύτερη θέση η Ανιωτή. Καλή φίνιση η Ολυμπία που επιστρέφει. Τελευταίο 200. Αλεχάνδρο μπροστά. Η Ανιωτή απ' έξω. Η Ολυμπία. Αλεχάνδρο με την Ανιωτή στα τελευταία μέτρα να κάνει finish. Αλεχάνδρο όμως έχει το πλεονέκτημα. Η Ολυμπία με την Ανιωτή για τη δεύτερη θέση. Αλεχάνδρο θα κερδίσει. Ολυμπία, Ανιωτή και Απαλάτσι πιο πίσω. Αλεχάνδρο λοιπόν θα φτάσει στη νίκη. Στην πρώτη υποδρομία για νικητές 2 ετών. Εντυπωσιακό.